Σεβασμιότατοι, αγαπητοί συνάδελφοι, αξιότιμες κυρίες και κύριοι. Εκ μέρους του Επαγγελματικού Συμβουλίου της Ελληνικής Χειρουργικής Εταιρείας επιθυμώ να σας απευθύνω θερμό χαιρετισμό και να ευχηθώ ευόδοση των εργασιών του Εκπαιδευτικού Συμβουλίου και επιτυχία, όπως κάθε χρόνο, στη διεξαγωγή των ετήσιων εκπαιδευτικών σεμιναρίων που οργανώνει. Η δημόσια υγεία είναι ο καθρέφτης του πολιτισμού μιας κοινωνίας, μιας χώρας. Η ιατρική σήμερα πλήττεται πλέον κέραια και δοκιμάζεται από μια πρωτοφανή κρίση, η οποία έχει αφετηρία τα δημοσιονομικά ελλείμματα και το χρέος της χώρας μας. Αυτή την πρόκληση καλούνται να αντιμετωπίσουν πρώτιστα οι υπεύθυνες πολιτικές ηγεσίες, όχι μόνο σε εθνικό, αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ο ρόλος πλέον των ιατρικών εταιριών στις μέρες μας πρέπει να είναι ποικιλότροπα ουσιαστικός. Το Επαγγελματικό Συμβούλιο της Ελληνικής Χειρουργικής Εταιρείας σκοπό έχει να προασπίζει την προστασία της ειδικότητάς μας με κάθε σύνομο τρόπο, καθώς και την εκπροσώπησή μας στα οικεία όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης της ΟΕΜΣ. Πρόσφατα, στις 15 Νοέμβρη, οργανώσαμε με επιτυχία και χωρίς να επιβαρυνθεί το Ταμείο της εταιρείας μας, δίδυ χρημάτων βλέπετε, την πρώτη ημερίδα του Επαγγελματικού Συμβουλίου, όπου συζητήθηκαν ρεαλιστικά με προσκεκλημένους φορείς του Υπουργείου Υγείας, εκπροσώπων ασφαλιστικών ταμείων, ασφαλιών, όπως και ιατρικών συλλόγων, το επαγγελματικό μας μέλλον όπως προκύπτει σήμερα. Οι χειρουργικοί συνάδελφοι κινείται σε χώρους που εμπνέει το θαυμάζειν του Πλάτωνος και προωθεί το επιθυμεί μαθήν του Αριστοτέλη. Μέσα σε αυτό το περίγραμμα της επιστημονικής διανόησης καλείται ο χειρουργός να προσφέρει τη γνώση του με γνώμονα την παιδεία που διαθέτει και με την κάλυψη της ουσίας, της οποίας θα μπορέσει να διαβεί το κατόφλι της αποδοχής, να μπει στον ποθητό κόσμο της αναγνώρισης και να επιτελέσει το καθήκον του που είναι ένα και μοναδικό, η παροχή ιατρικής φροντίδας στον πάσχοντα συνάνθρωπό μας. Καλή επιτυχία στις εργασίες σας.